Εγώ πεθαίνω, όμως εσείς να είστε μονιασμένοι και να βαστίξετε την πατρίδα. Γεώργιος Καραϊσκάκης. Τα τελευταία του λόγια πριν πεθάνει, μιλώντας στους οπλαρχηγούς. Κεφάλαιο 25. Η προφητεία του Καραϊσκάκη. Η πτώση του Μεσολογγίου συγκλώνησε την Επανάσταση τόσο, ώστε όταν τα νέα μαθεύτηκαν, η τρίτη εθνοσυνέλευση στην Επίδαυρο διακόπηκε για να επικεντρωθούν όλοι στην άμυνα. Αποφασίστηκε να συνεχιστεί αργότερα και ολοκληρώθηκε στην Τριζίνα το 1827. Η εθνοσυνέλευση αυτή χαρακτηρίστηκε από την συνειδητοποίηση ότι η Επανάσταση ήταν έτοιμη να καταρρεύσει. Τολμηρές αποφάσεις πάρθηκαν, όπως η ψήφιση ενός νέου, δημοκρατικότερου συντάγματος και ο διορισμός ξένων στη διοίκηση του στόλου και του στρατού. Μία από τις σημαντικότερες της αποφάσεις ήταν η εκλογή του Ιωάννη Καποδίστρια ως κυβερνήτη της Ελλάδας με 7ετή θητεία. Ο Καποδίστριας ήταν ο πιο επιτυχημένος Έλληνας στο εξωτερικό, υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, με γνώσεις, εμπειρία και διασυνδέσεις. Ο Άγγλος Σερ Ρίτσαρντ Τζόρτζ, στρατηγός του Βρετανικού στρατού και μέντορας του Κολοκοτρώνη, διορίστηκε αρχιστράτηγος. Την αρχηγία του στόλου ανέλαβε ο διάσημος πλοίαρχος Τόμας Κόχραν. Και οι δύο Άγγλοι απέτησαν να υπάρξει ενότητα προτού αναλάβουν τα καθήκοντά τους. Εν τω μεταξύ, με την πτώση του Μεσολογγίου και με τον δυτικό δρόμο πλέον ανοιχτό, ο Κιουταχής κατευθύνθηκε τώρα ανατολικά, θέλοντας να υποτάξει την Ρούμελη. Κατέλαβε την πόλη της Αθήνας και ξεκίνησε την πολιορκία της Ακρόπολης, όπου βρισκόταν η φρουρά με αρχηγό τον στρατηγό Γκούρα. Η κυβέρνηση ήταν απελπισμένη, καθώς εάν έπεφτε η Ακρόπολη, μόνο η μισή Πελοπόννησος και τα νησιά θα έμεναν ακόμα ελεύθερα. Ανέθεσε στον Καραϊσκάκη να σταματήσει πάση θυσία τον Κιουταχή και να επαναφέρει την Ανατολική Στερεά σε ελληνικό έλεγχο. Ο Καραϊσκάκης ήταν κλέφτης και έπειτα αρματολός στη Στερεά Ελλάδα. Γνώριζε την περιοχή και είχε μεγάλη πολεμική πείρα. Ήταν γνωστός για την αγάπη που είχε για τους άνδρες του, για το πάθος του και για το ότι έβριζε. Είχε αρρωστήσει από φυματίωση και γι' αυτό έτυχε να βρίσκεται στο Μεσολόγγι όταν πέθανε ο Μπότσαρης. Γνωρίζοντας ότι η καταμέτωπο επίθεση δεν θα ωφελούσε, επέλεξε να εισβάλλει στα νότα του Κιουταχή στην Ανατολική Στερεά. Επανέφερε τις περιοχές αυτές στους Έλληνες και έτσι έκοψε τον ανεφοδιασμό του Κιουταχή στην Ακρόπολη. Εκείνος από πολιορκητής μετατράπηκε σε πολιορκημένο. Ο Κιουταχής έπρεπε να εξασφαλίσει τον ανεφοδιασμό του και γι' αυτό απέσυρε άνδρες από την Ακρόπολη και τους έστειλε στην Ανατολική Ρούμελη, όπου τους περίμενε ο πονηρός Καραϊσκάκης. Στο Δίστομο και στην Αράχοβα τους συνέτριψε και μέχρι τις αρχές του 1827 είχε επανακτήσει όλη την περιοχή. Με τον Κιουταχή αποδυναμωμένο, γρήγορα κινήθηκε προς την Αθήνα, θέλοντας να λύσει την πολιορκία της Ακρόπολης. Έστησε το στρατόπεδό του στο Κερατσίνι και παρέδωσε την αρχηγία στον Άγγλο Τζόρτζ, ο οποίος είχε φτάσει με τον Κόχραν στην Αθήνα μετά την Τρίτη Εθνοσυνέλευση. Στην Αθήνα, οι 800 Έλληνες της Ακρόπολης πολιορκούνταν από 10.000 Τούρκους του Κιουταχή. Στα περίχωρα όμως βρισκόταν ο Καραϊσκάκης με τον Μακρυγιάννη και 6.000 Έλληνες. Στους Έλληνες υπήρχαν αρκετές διαφωνίες. Οι ξένοι δεν ήθελαν να πολεμούν όπως οι Έλληνες οπλαρχηγοί, όπως ακριβώς στο Πέτα. Παρ' όλα αυτά, αποφασίστηκε να γίνει επίθεση ώστε να σωθεί η Ακρόπολη. Την παραμονή της επίθεσης ξεκίνησε μια ψημαχία στα ακραία ναυπηλάκια και γρήγορα εξελίχθηκε σε μάχη. Ο Καραϊσκάκης, που ήταν άρρωστος με πυρετό, πήρε το άλογό του και πήγε στο σημείο της σύγκρουσης. Σε μια επανάληψη της ιστορίας, ένα βόλι τον τραυμάτισε και την επόμενη μέρα πέθανε. Πριν πεθάνει, ζήτησε από τους Έλληνες να μονιάσουν
και να σταματήσει ο διχασμός. Τα προφητικά του λόγια στην κηδεία του Μπότσαρη θα έβγαιναν αληθινά και άλλος ένας Ανδρείος θα χανόταν. Ο χαμός του Καραϊσκάκη συγκλώνησε τους Έλληνες και ειδικά τους στρατιώτες του, στους οποίους ήταν πολύ αγαπητός. Λένε ότι όταν ο Κολοκοτρώνης έμαθε για τον θάνατό του, γονάτισε και άρχισε να κλαίει μυρολογώντας. Με καταρακωμένο το ηθικό, ασυνεννοησία και διαφωνίες, η επίθεση στο Φάληρο έληξε με ήττα των Ελλήνων. 1000 αγωνιστές και πολλοί οπλαρχηγοί έχασαν τη ζωή τους, ενώ η Ακρόπολη παραδόθηκε στους Τούρκους. Το καλοκαίρι του 1827 η υπόθεση της Επανάστασης φαινόταν τελειωμένη. Ολόκληρη η Στερεά είχε απελευθερωθεί και τώρα έπεσε ξανά στα χέρια των Τούρκων. Ταυτόχρονα, νέος εμφύλιος είχε ξεσπάσει στο Ναύπλιο. Μόνο ένα θαύμα θα μπορούσε να σώσει την Επανάσταση.